Τέταρτη περίοδος. Τα σκοτεινά χρόνια. Η χώρα του Μπαζγκούν φτάνει μέχρι τις πύλες της Κασπίας και την θάλασσα, η οποία είναι η χώρα των Ούνων. Πέρα από τις πύλες της Κασπίας ζουν οι Βούλγαροι, που έχουν δική τους γλώσσα, άνθρωποι βάρβαροι και παγανιστές. Ζαχαρίας Σχολαστικός, Ρωμαίος ιστορικός. Κεφάλαιο 17. Η καταιγίδα που έρχεται. Ο θάνατος του Ιουστινιανού σημάδεψε την αυτοκρατορία. Ποτέ ξανά οι Ρωμαίοι δεν θα είχαν τέτοια δύναμη. Πολλές από τις κτήσεις του χάθηκαν και η διάδοχή του ήταν κατώτερη. Μόλις 50 χρόνια μετά το θάνατο του Ιουστινιανού είχαν χαθεί εδάφη στην Ισπανία και στην Ανατολή. Νέοι εχθροί και νέα βασίλεια έκαναν την εμφάνισή τους στη Δύση. Οι πόλεμοι ήταν ασταμάτητοι. Οι αλλαγές στην Ευρώπη ήταν κατακλυσμιαίες και η πίεση στους Βυζαντινούς αφόρητη. Ο τελευταίος αυτοκράτορας της δυναστείας του Ιουστινιανού ήταν ο Μαυρίκιος. Η αυτοκρατορία βρέθηκε από το απόγειο της ακμής της ένα βήμα πριν το τέλος της. Τα χρόνια αυτά ο πόλεμος δεν σταμάτησε ποτέ. Μεγάλες καταστροφές έγιναν και πολλή γνώση από την αρχαιότητα χάθηκε για πάντα. Γι' αυτό η εποχή αυτή είναι γνωστή ως τα σκοτεινά χρόνια. Από τα σημαντικότερα γεγονότα των χρόνων αυτών ήταν η άφιξη των Αβάρων. Οι Άβαροι ήταν ένας νομαδικός λαός που ζούσε στις στέπες της Ασίας. Ήταν συγγενικός με τους Ούνους και τους Κίθες, λαούς που οι Βυζαντινοί είχαν αντιμετωπίσει στο παρελθόν. Οι Άβαροι ήταν εξαιρετικοί πολεμιστές και δεινοί ιππείς. Εκμεταλλευόμενοι τους συνεχείς πολέμους και την αδυναμία των άλλων λαών, οι Άβαροι κατέκτησαν τις περιοχές απέναντι από τον ποταμό Δούναβη και ίδρυσαν ένα νέο κράτος. Με την δύναμή τους απειλούσαν τους Βυζαντινούς και τους Φράκους στα δυτικά, με τους οποίους πολεμούσαν συχνά. Μαζί με τους Άβαρους ήρθε και ένας νέος λαός, ο οποίος θα διαδραμάτιζε μεγάλο ρόλο στην ιστορία της περιοχής και θα ρίζωνε για πάντα. Μια μικρή φυλή υποτελής των Αβάρων, με παρόμοια οργάνωση τρόπο ζωής και πολέμου, ζούσε μέσα στο κράτος τους. Η φυλή αυτή ήταν οι Βούλγαροι, οι οποίοι εμφανίζονται στην ιστορία τώρα για πρώτη φορά. Με τον τρόπο αυτό, ένα τεράστιο κράτος δημιουργήθηκε πέρα από τον ποταμό Δούναβη, στα βόρεια σύνορα του Βυζαντίου. Φυσικά, όλοι οι λαοί αυτοί αφενός θαύμαζαν τους Βυζαντινούς για τον πλούτο και τη δύναμή τους, αφετέρου με κάθε ευκαιρία τους επιτίθονταν. Οι Άβαροι προκάλεσαν με τους πολέμους τους πίεση και σε έναν άλλο λαό, τους Σλάβους, οι οποίοι αναγκάστηκαν να μεταναστεύσουν. Κάποιοι πήγαν προς τα βόρεια, άλλοι όμως πέρασαν τον Δούναβη και μπήκαν μέσα στην αυτοκρατορία. Κάποιοι Σλάβοι έκαναν επιδρομές και έφτασαν ως την Θεσσαλονίκη. Οι Βυζαντινοί όμως τους αντιμετώπισαν με επιτυχία και μάλιστα ένα μεγάλο μέρος τους το ενσωμάτωσαν στην αυτοκρατορία. Από εκείνο το μικρό μέρος αργότερα θα εμφανιζόταν το κράτος της Σερβίας. Έτσι, οι Βυζαντινοί απέκτησαν προβλήματα και με τους Άβαρους και με τους Σλάβους. Φυσικά, οι ορκισμένοι εχθροί τους, οι Πέρσες, εκμεταλλεύτηκαν αυτή την αδυναμία και συνέχισαν τους πολέμους. Για να λύσει τα προβλήματα αυτά, ο αυτοκράτορας Μαυρίκιος πολλαπλασίασε τις εκστρατείες του στρατού. Όμως, ούτε η οικονομία του κράτους δεν μπορούσε να αντέξει το κόστος, ούτε οι στρατιώτες ήταν ευχαριστημένοι. Παρόλα αυτά, ο αυτοκράτορας κέρδισε τον πόλεμο με τους Πέρσες
αποκτώντας εδάφη και χρόνο. Μάλιστα, υπέγραψε και μία συμφωνία ειρήνης και έβαλε για βασιλιά τον Χοσρόη τον δεύτερο, με τον οποίο είχαν καλές σχέσεις. Μόνο οι εχθροί στο βορρά ήταν πλέον απειλή. Ο Μαυρίκιος ζήτησε από τους στρατιώτες του να εκστρατεύσουν το χειμώνα εναντίον των Αβάρων. Εκείνοι όμως αρνήθηκαν. Ο αρχηγός τους, ο Φωκάς, σκότωσε τον αυτοκράτορα και την οικογένειά του και σφετερίστηκε τον θρόνο. Όλα τα κέρδη του Μαυρίκιου πήγαν χαμένα και το Βυζάντιο βρέθηκε σε μία νέα κρίση. Ποιος θα έσωζε την αυτοκρατορία?